Πού είναι ρε μαλάκα τα μάξι που με ήρθες από την Κρίνη με κουβάλεις εδώ πέρα? Ήρθαμε 2 φορές για καφέ και μας... Τα μάξι που είναι και με είπες να με πατήσεις και ήρθα από την Κρίνη που έπαιρνα την καφεδάρα μου και ήρθα εδώ πέρα. Πού είναι τα μάξι? Τα μάξι λέει εργασία και χαρά. Σοβαρά? Δηλαδή πάμε τώρα, σήκω, θα σε πάρω τώρα μαζί μου, πάμε στο σπίτι να το πάρουμε. Σήκω, δεν το συζητάω. Και το σκοτωράκι πότε βάλω? Στα αρχίδια μου, θα σε ξαναφέρω πίσω, αφού σε πατήσω θα σε φέρω πίσω. Έλα, σήκω ρε, σοβαρά δεν σκόμω πλάκα. Λοιπόν, χιλιάρα ακούω. Ό,τι γουστάρεις και αγαπάς, τώρα σήκω. Σήκω, δεν σκοτείς τώρα. Πλάκα με κάνει τώρα μαλάκα, απ' την άλλη άκρη της πόλης θα με κουβάλει εδώ πέρα για την πλάκα του τώρα. Λοιπόν, θα το πατήσω τον πιλότο, έτσι που μπαίνουμε στην Εγνατία σε όλο θα σταματήσω. Τι με νοιάζει ρε, εγώ θα σε περάσω, εγώ στην Κατερίνα θα σταματήσω μαλάκα τώρα. Τι με νοιάζει, θα πας εσύ. Σήκω, έλα, πάμε. Και μιλάμε ότι το τέρμα θα Ρε, άστο το τέρμα ρε, σήκω ρε, με χάνεις τώρα το χρόνο μου τώρα, άντε. κάνεις το φούλας πάνω έξω το σημείο. Ρε, πάμε. Χωρίο. Καταρχήν, άμα σε πάω μέσα στο σπίτι, θα αρχιστείς πάνω σου, δεν πρόκειται να πατήσουμε. Σήκω, θα βάλω το σκουτεράκι και φύγαμε, παρέα. Σπίτι εγώ πιο γρήγορα πάω στην Εγνατία. Ναι, άντε, σήκω, πάμε. Σήκω. Έτσι μας είπες, εργασία και χαρά. Ρε, πλάκα με κάνεις τώρα ρε μαλάκα, θα πάμε, δεν θα πάμε. Πώς θα πάμε ρε? Σκουδάκι πότε το βάλουμε? Ρε, πάρ' το σκούτερ και πάμε, δεν θα πας σπίτι. Ναι. Θα πας σπίτι, δεν θα πας. Τι ώρα θα πας σπίτι ρε? Πάω και τώρα. Άντε, πάμε, σήκω. Θα σε ακολουθήσω εγώ και από εκεί ξεκινάμε. Πάμε στην πίστα τη δικιά σου να πούμε, να δούμε τι... Πάμε ρε. Φύγε. Τι θα λέγεται Εγνατία? Άντε, πάμε, σήκω. Θα σηκωθείς τώρα ή όχι, να ξέρω δηλαδή. Άντε, σήκω. Μαλάκα, έτσι και έρθω στο σπίτι. Χριστό, έτσι και πάω τώρα μέχρι εκεί και δεν βγει, θα στο κάψω μαλάκα, δεν κάνω πλάκα. Ρε, θα πάμε ή δεν θα πάμε, να ξέρω. Πες μου, ναι ή όχι. Ναι ή όχι. Ρε, θα πάμε. Πες τώρα, ναι ή όχι, να ξέρω. Μαλάκα, έτσι μου κουβαλεί τζάμπα. Πω μαλάκα, θα στο κάψω, ειλικρινά σου μιλάω. Εγώ είμαι τρελός μαλάκα, δεν είμαι τα κουβαδάκια και εγώ σαλτέρνω μα πατάω τον γκάζι τέρμα και δεν σταματάω μαλάκα. Λέγε ρε. Εντάξει πάμε, το σπιτάκι πάει με 70. Ρε, με 70 θα πηγαίνω κι εγώ, μαζί σου θα πηγαίνω. Σήκω. Με το CPR. Ρε, με το ποιος CPR ρε μαλάκα με δουλεύεις τώρα να πούμε. Έκανα μαλάκα 20 χιλιόμετρα για να έρθω τώρα, πλάκα μου κάνεις τώρα. Απ' την Κρίνη. Ήρθα για να πατήσουμε. Εδώ με πήραν το τηλέφωνο και με προκαλείς και με κάνεις τώρα και ήρθα. Λέγε ρε. Λοιπόν, εντάξει, το είδαμε όλοι έτσι, Χρήστο το είδαμε. Εντάξει, τελειώνει η ιστορία εδώ πέρα.